Τι πιστεύεις ότι χρειάζεται για να μεγιστοποιήσουμε τις επιδόσεις ενός κουφώματος? Να το κατασκευάσουμε σωστά. Ναι, αλλά μόνο αυτό είναι αρκετό. Όχι. Τι πιστεύεις ότι χρειάζεται παραπάνω? Να το εγκαταστήσουμε σωστά. Λάθος. Αυτό που χρειάζεται είναι να το εγκαταστήσουμε σωστά. Γι' αυτό πάμε να δούμε τα υλικά ορθής εγκατάστασης της αλουμίλ. Για να πετύχουμε λοιπόν τις μέγιστες επιδόσεις σε ένα κούφωμα, χρειαζόμαστε στεγάνωση και μόνωση. Όχι σε ένα, ούτε σε δύο, αλλά σε 3 επίπεδα. Πάμε να τα δούμε. Πρώτο επίπεδο, εσωτερικά, για αεροστεγάνωση. Δεύτερο επίπεδο, κεντρικά, για θερμομόνωση και ηχομοίωση. Και τρίτο επίπεδο, εξωτερικά, για προστασία από καιρικά φαινόμενα. Πάμε τώρα να δούμε τα υλικά τοποθέτησης. Αρχικά, έχουμε τις λάμες στερέωσης ή αλλιώς τζινέτια, τα οποία χρησιμοποιούνται για τη στερέωση της κάσας στα δομικά υλικά. Τα τζινέτια που έχουμε εμείς σχεδιάσει είναι κουμποτά, αφενός για να μην χρειάζεται να κάνουμε κατεργασία στο προφίλ και αφετέρου για να προφυλάξουμε το αλουμίνιο. Το επόμενο υλικό είναι ο αφρός πολυουρεθάνης με χαμηλή διόγκωση. Χρησιμοποιείται αποκλειστικά για θερμομόνωση των ατμών και εφαρμόζεται πάντα με ψεκασμό νερού πριν και μετά τη χρήση του. Δείτε τη διαφορά. Εδώ έχουμε το ίδιο προϊόν. Αριστερά έχουμε απλή εφαρμογή του αφρού, ενώ δεξιά ψεκάσαμε την επιφάνεια με νερό. Βλέπουμε ότι έχουμε καλύτερη διόγκωση, άρα και καλύτερη θερμομόνωση. Επίσης, Ηλία, Πες μου. να πούμε ότι για κουφώματα μεγάλων διαστάσεων διαθέτουμε και αφρό υψηλής ελαστικότητας με πιστοποίηση σε ηχομοίωση και αεροστεγάνωση. Ο ψεκασμός νερού ισχύει και σε αυτή την περίπτωση. Για δες, Ηλία. Έχεις δίκιο, Μαρίνα. Εδώ μπορούμε να δούμε που έχει γίνει ο ψεκασμός νερού ότι είναι εντελώς ελαστικός, ενώ στην άλλη περίπτωση ότι είναι πάρα πολύ σκληρή η επιφάνειά του. Μαρίνα, είπες κάτι για αεροστεγάνωση πριν, σωστά? Σωστά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την πάσα και πάμε να μιλήσουμε λοιπόν για την ταινία στεγάνωσης, η οποία χρησιμοποιείται είτε εσωτερικά για αεροστεγάνωση είτε εξωτερικά για υδατοστεγανότητα. Και πώς τοποθετούμε? Εξαιρετική ερώτηση, Μαρίνα, και φαντάζομαι εντελώς αυθόρμητη. Η ταινία είναι αυτοκόλλητη και έχει πάντα φορά με τα γράμματα να κοιτάνε προς τα έξω. Για καλύτερη πρόσφυση ακανόνισης της επιφάνειας δομικών υλικών, χρησιμοποιούμε και υβριδικό σφραγιστικό. Όταν χρειάζεται να κολληθεί πάνω σε προφίλ ή σε δομικά υλικά, χρησιμοποιούμε και ρολάκι. Να πούμε και για το προφίλ επιχρησμάτων. Πάμε! Χρησιμοποιείται στο εξωτερικό μέρος του κουφώματος, διασφαλίζοντας την υδατοστεγανότητά του. Τα προφίλ επιχρησμάτων είναι ειδικά μελετημένα προφίλ, τα οποία αποτελούν την ιδανική λύση για τη σύνδεση μεταξύ κουφώματος και εξωτερικής θερμομόνωσης, καθώς διαθέτουν ιαλόπλεγμα. Πάνω στο κούφωμα, το προφίλ επιχρησμάτων τοποθετείται με το αυτοκόλλητο σφουγγάρι. Επίσης, στην άκρη του διαθέτει ένα μικρό πλαστικό αφαιρούμενο χυλάκι, πάνω στο οποίο μπορούν να τοποθετηθούν οι ταινίες νάιλον όσο διαρκούν οι διαδικασίες χρωματισμού. Στη συνέχεια, αρκεί ένα μικρό τράβηγμα για την αφαίρεσή του. Και κάπως έτσι φτάσαμε στα αυτοδιωγούμενη προσυμπιεσμένη ταινία. Χρησιμοποιείται για την κάλυψη των αρμών σε ανοιγόμενα συστήματα, μέσα σε λίγα λεπτά διωγγώνεται και καλύπτει αρμούς από 5 έως 20 χιλιοστά. Η τοποθέτησή της γίνεται περιμετρικά στην κάσα εκτός που το κατοκάσει, με την μπλε επιφάνεια να κοιτάει πάντα προς την εσωτερική πλευρά της κάσας. Μαρίνα, για πες μας, τι πετυχαίνουμε με τη συγκεκριμένη ταινία? Τι? Τετραπλή προστασία σε θερμομόνωση, ηχομοίωση, αεροστεγάνωση και υδατοστεγανότητα. Ένα από τα μεγαλύτερα πλεονεκτήματα της συγκεκριμένης ταινίας είναι ότι μπορεί να αντικαταστήσει τον συνδυασμό του αφρού πολυουρεθάνης και της ταινίας στεγάνωσης. Μαρίνα, πάμε πάλι σε σένα. Το τελευταίο, μα εξίσου σημαντικό υλικό που θα δούμε σήμερα, είναι το υβριδικό σφραγιστικό. Είναι κατάλληλο για τη σφράγιση αρμών εσωτερικά και εξωτερικά, ώστε να πετύχουμε υψηλή ελαστικότητα και υδατοστεγάνωση. Εφαρμόζεται πάντα με κορδόνι αρμού, ενώ ένα από τα πλεονεκτήματά του έναντι της σιλικόνης είναι ότι βάφεται. Γεια σας από εμάς, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.